Πάμε. Θες να φας και πρόγευμα. Πόσο μέσα είναι. Περομία δεν έκανε, μαλάκα. Με αυτά τα λες σε μένα, θες να φας και πρόγευμα ύστερα, μαλάκα. Φάεις και το σαλαμάκι σου μέσα στο κατσεράκι σου. Μπορεί να το πω, τίποτα. Για δες, πάρ' το πυριόνι. Θα φέρω τον παλτά από μέσα. Έτσι μαλάκα. Για να δούμε. Ανοίξεις τρυπές. Βρίσκω μαρέα. Τίποτα. Δεν διαλύεται με τίποτα στον μαλάκα. Για πάρ' Τίποτα. Για πέρα τα πάνω στον τοίχο. Όχι, πάνω. Τώρα γύρισε πίσω, Τι λες να μείνει εκεί πάνω, ρε. Απλά σου μια πίτσα. Αν το έχεις. Είναι πιο καλό. Έχεις το. Θα δείξω το φούρνο, θα πάρω το ψωμί. Τι κάνει. Τίποτα, δε. Τσιμέντο είναι.